Καθώς πλησιάζει το Πάσχα, ανεξάρτητα από το αν κάποιος πιστεύει ή όχι, υπάρχει κάτι στον δρόμο του Ιησού που δεν μπορεί να αγνοηθεί. Δεν αναφέρομαι μόνο στο θρησκευτικό του βάρος, ούτε στα θεολογικά ερωτήματα που εγείρει. Αναφέρομαι στην ανθρώπινη φύση του Ιησού. Περπάτησε ως δάσκαλος, στάθηκε μόνος μπροστά σε πλήθη, δικάστηκε σιωπηλά και τελικά ανέβηκε σε έναν σταυρό, όχι γιατί ιτήθηκε, αλλά γιατί δεν υποχώρησε. Αυτός ο δρόμος, ο σύντομος και συνάμα τόσο πυκνό σε νόημα, μοιάζει με εκείνες τις αόρατες διαδρομές που ακολουθούμε όλοι. Όταν φτάνουμε στα όρια της αντοχής μας, όταν νιώθουμε πως δεν αντέχουμε άλλο, όταν κάτι μέσα μας πεθαίνει για να μπορέσει κάτι νέο να γεννηθεί. Δεν χρειάζεται να σπάζεσαι το Ευαγγέλιο για να καταλάβεις τι σημαίνει να στέκεσαι μπροστά στον Πιλάτο. Μπροστά σε εκείνους που βλέπουν, ξέρουν αλλά σιωπούν. Δεν χρειάζεται να φοβάσαι το σταυρό. Τον κουβαλάει κάθε άνθρωπος όταν δεν δίδει στο εύκολο και επιλέγει να σταθεί όρθιος μέσα στον πόνο του. Η Μεγάλη Εβδομάδα δεν αφορά μόνο το θείο πάθος, αφορά και το ανθρώπινο. Ο Χριστός σταυρώθηκε, όχι για να μας συγκινήσει, αλλά για να μας δείξει τι σημαίνει συνέπεια μέχρι τέλους. Δεν υποσχέθηκε άνεση, υποσχέθηκε νόημα, μέσα και παρά τον πόνο του. Εκεί, στον κήπο λίγο πριν τη σύλληψη, βλέπουμε έναν Χριστό που δεν κηρύττει, δεν διδάσκει, δεν κάνει θαύματα, δεν έχει γύρω του πλήθη, δεν χειροκροτείται, δεν προστατεύεται. Εκεί είναι μόνος και φοβάται. Είναι η στιγμή που καταραίει η βεβαιότητα. Εκεί όπου ο άνθρωπος, όποιος και αν είναι, καλείται να απαντήσει στο πιο βαθύ ερώτημα. Θέλεις να συνεχίσεις γνωρίζοντας τι σε περιμένει? Δεν είναι η στιγμή της λογικής, αλλά της ψυχής, του συναισθήματος. Προσεύχεται και δεν ζητά δύναμη, ζητά αναβολή. Πάτερ, ή δυνατόν έστι, παρελθέτω απ' εμού το ποτήριον τούτο. Ο Πόντιος Πιλάτος είναι το αρχέτυπο της ευθύνης που αρνείται να αναλάβει τον εαυτό της. Πόσοι άνθρωποι σήμερα βλέπουν, καταλαβαίνουν, αλλά δεν πράττουν? Δεν βρίσκει ενοχή στον Ιησού. Το λέει ρητά. Ουδεμίαν αιτίαν θανάτου ευρίσκω εν το αν άνθρωπο τούτο. Και όμως παραδίδει. Παραδίδει επειδή φοβάται τις φωνές, τη δυσαρέσκεια, την αναταραχή. Παραδίδει επειδή τελικά θέλει να διατηρήσει την ισορροπία, όχι τη δικαιοσύνη. Η σιωπή του γίνεται απόφαση, όχι ουδετερότητα, γιατί ουδέτερος δεν υπάρχει όταν κάποιος άλλος πληρώνει το τίμημα της σιωπής σου. Το ερώτημα που αφήνει ανοιχτό ο Πόντιος Πιλάτος είναι το εξής. Τι αξίζει περισσότερο, η αλήθεια ή η ησυχία σου? Και αν κάποιος γνώριζε ότι με μία του λέξη μπορούσε να σώσει έναν άνθρωπο και δεν την είπε, ποιος τελικά είναι ο πιο υπεύθυνος? Αυτός που σταύρωσε ή αυτός που κοίταξε αλλού? Ο Ιησούς δεν μεταφέρει απλώς έναν ξύλινο σταυρό στην κορυφή του Γολγοθά. Μεταφέρει το βάρος κάθε ανθρώπινης απόρριψης, κάθε προδοσίας, κάθε αδικίας που μπορεί να υποστεί ένας άνθρωπος. Δεν ήταν μόνος, και όμως ήταν μόνος. Στους ώμους του δεν υπήρχε μόνο το ξύλο. Υπήρχε ολόκληρη η αδυναμία της ανθρωπότητας να αγαπήσει το διαφορετικό, το δίκαιο, το ήσυχο. Άραγε και στη σημερινή εποχή πώς είναι εκείνοι που μπορούν να δεχτούν το διαφορετικό, το δίκαιο και το ήσυχο? Πέφτει 3 φορές και όμως σηκώνεται. Όχι γιατί είναι υπεράνθρωπος, αλλά γιατί είναι άνθρωπος με επιλογή. Επιλέγει να συνεχίσει. Όχι γιατί δεν πονάει, αλλά γιατί έχει αποδεχτεί τον σκοπό του. Φαναρώνει κάτι πιο μεγάλο από τη ζωή, την αξιοπρέπεια μέσα στον πόνο. Στο πρόσωπό του αντανακλάται ο πόνος κάθε ανθρώπου που τον αδικούν, που τον διασύρουν, που τον πληγώνουν χωρίς λόγο. Όχι με ηρωικά συνθήματα, όχι με τιμωρίες. Η Βερονίκη
σκουπίζει το πρόσωπό του. Μια απλή, μικρή κίνηση τρυφερότητας που μέσα στην πιο άγρια βαρβαρότητα αποδεικνύει πως ακόμα και στη σκληρότητα υπάρχει χώρος για ανθρωπιά. Ο Γολγοθάς είναι η πορεία κάθε ανθρώπου που κουβαλάει τον δικό του σταυρό, που πορεύεται σιωπηλά, προδομένος, πληγωμένος, εξαντλημένος, αλλά με ένα βλέμμα στραμμένο στα μετά. Όχι στο θα νικήσω, αλλά στο θα σταθώ. Ο Ιησούς δεν αντιστάθηκε, δεν φώναξε, δεν καταράστηκε. Όταν τα καρφιά διαπέρασαν τα χέρια του, δεν καταράστηκε ούτε τον Ρωμαίο στρατιώτη, ούτε τον όχλο που φώναζε «Σταύρωσον αυτόν». Δεν παρακάλεσε να σωθεί, δεν ζήτησε λύπηση. Αυτό που είπε ήταν «Πάτερ, άφες αυτής, ουγαρίδαση, τι ποιούσιν». Είναι δυνατόν κάποιος που αδικείται, βασανίζεται, εξευτελίζεται να συγχωρεί? Και όμως εκείνη την ώρα δεν μίλησε το σώμα του, αλλά κάτι βαθύτερο. Η απόλυτη συνείδηση του ανθρώπου που έχει αποδεχτεί την πορεία του και βλέπει πίσω από τις πράξεις των άλλων. Βλέπει τον φόβο, την άγνοια, την αδυναμία τους να κατανοήσουν. Η Σταύρωση μας διδάσκει κάτι σκληρό αλλά αληθινό. Πως ο άνθρωπος δοκιμάζεται περισσότερο όταν δεν μπορεί να περασπιστεί τον εαυτό του. Όταν είναι γυμνός, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Εκεί φαίνεται η ποιότητα της ψυχής του. Στην ελληνική γλώσσα, η λέξη τετέλεστε έχει βαρύτητα. Δεν σημαίνει απλώς ένα τελείωσε. Δεν είναι ένα έφτασα στο τέλος, η αιματοκόπωση, η παραίτηση. Είναι το ολοκληρώθηκε, το εκπληρώθηκε, το δεν έμεινε τίποτα μισό. Και αυτή η διαφορά είναι τεράστια. Ο Ιησούς λίγο πριν ξεψυχήσει δεν φωνάζει απόγνωση, δεν παραδίδεται στο τίποτα. Δεν λέει δεν άντεξα, ούτε γιατί με εγκατέλειψες. Η τελευταία του λέξη είναι μια δήλωση ευθύνης. Έκανα ό,τι έπρεπε. Πορεύτηκα τον δρόμο μου μέχρι το τέλος και τώρα τελείωσε. Πόσοι άνθρωποι μπορούν να πούν τετέλεστε, χωρίς να σημαίνει απλώς ότι τελείωσε ο πόνος ή μια φάση της ζωής τους, αλλά ότι ολοκλήρωσαν κάτι με όλο το βάρος και τη τιμή που το άρμοζε? Στη δική μας ζωή το τετέλεστε δεν ακούγεται ποτέ μεγαλόφωνα. Κανείς δεν θα το πει για εμάς. Δεν θα το δεις γραμμένο πουθενά. Ούτε θα σου το αναγνωρίσει κάποιος όταν κάνεις το σωστό χωρίς θεατές. Όμως υπάρχει και λέγεται κάθε φορά που ολοκληρώνεις κάτι που πονούσε, που ήθελε θάρρος, που απαιτούσε πίστη σε κάτι που ίσως κανείς άλλος δεν καταλάβαινε. Το τετέλεστε υπάρχει όταν τελειώνεις μια σχέση που σε τραβάει πίσω και ας φοβάσαι τη μοναξιά. Σηκώνεις έναν άνθρωπο που αγαπάς ενώ δεν έχεις πια δύναμη ούτε για εσένα. Περνάς σαν δικό σου Γολγοθά και δεν φωνάζεις για βοήθεια, γιατί γνωρίζεις πως έτσι πρέπει. Δεν χρειάζεται σταυρός για να έχεις το δικό σου μαρτύριο και δεν χρειάζεται κοινό για να υπάρξει μεγαλείο. Η Ανάσταση είναι η στιγμή που κάτι μέσα σου ξανασηκώνεται μετά από κάτι που φαινόταν οριστικό. Δεν είναι μόνο ένα γεγονός του Ευαγγελίου, είναι μια δυνατότητα που κουβαλάμε όλοι όταν όλα δείχνουν τελειωμένα. Ανάσταση είναι να ξυπνάς μια μέρα και να αποφασίζεις να αλλάξεις χωρίς να έχει αλλάξει τίποτα γύρω σου. Να συγχωρείς αλλά και να συγχωριέσαι. Να βρίσκεις νόημα σε έναν πόνο που δεν εξηγείται. Να πιστεύεις σε κάτι που δεν φαίνεται. Να λες θα προσπαθήσω ξανά ενώ έχεις αποτύχει άπειρες φορές. Η Ανάσταση δεν έρχεται με σάλπικες. Έρχεται στη σιωπή, εκεί που μόνο εσύ ξέρεις τι πέρασες. Κανείς δεν την βλέπει. Δεν είναι θέαμα, είναι απόφαση. Και αν ο Σταυρός είναι η δοκιμασία που όλοι αναγνωρίζουμε, η Ανάσταση είναι το προσωπικό σου βήμα που κανείς δεν περίμενε. Κι όμως εσύ το έκανες. Ο Χριστός δεν αναστήθηκε για να εντυπωσιάσει. Αναστήθηκε για να δείξει ότι ο θάνατος κάθε μορφής δεν είναι το τέλος. Και αυτό δεν είναι μόνο ένα θεολογικό μήνυμα. Κυρίως είναι ένα ψυχικό, ανθρώπινο και ανατρεπτικό.